Ξέρατε ότι λίγα μόλις χιλιόμετρα έξω από την Αθήνα υπάρχει ένα βυζαντινό μνημείο UNESCO? Είναι η Μονή Δαφνίου και χρονολογείται από τον 11ο αιώνα. Πάμε λοιπόν να τη δούμε μαζί. Είμαι η Τζίνα και μαζί εξερευνούμε κάθε προορισμό, ανακαλύπτοντας τις μοναδικές κρυμμένες ιστορίες που τον κάνουν ξεχωριστό. Αν σου αρέσουν τα ταξίδια σε μέρη που κρύβουν αυθεντικές ιστορίες, πνευματικότητα και μια άβρα μυστηρίου, τότε μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η Μονή Δαφνίου, ένα από τα πιο σημαντικά βυζαντινά μνημεία της Ελλάδας, βρίσκεται στην περιοχή του Χαϊδαρίου κοντά στην Αθήνα και την ακολουθεί εντυπωσιακή ιστορία και μοναδική αρχιτεκτονική. Στη θέση που βρίσκεται υπήρχε το ιερό του Απόλλωνα στο Δαφνί, ενώ η Μονή είναι ένα από τα ελάχιστα δείγματα οκταγωνικού σταυροειδούς ναού στην Ελλάδα. Η μοναδική της αρχιτεκτονική και τα εξαιρετικά ψηφιδωτά την κατέστησαν αναπόσπαστο κομμάτι της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς και το 1990 καταχωρήθηκε στον κατάλογο μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO μαζί με τη Νέα Μονή της Χίου και τη Μονή του Οσίου Λουκά στη Φωκίδα, για την οποία έχω ήδη κάνει ένα βίντεο και θα σου αφήσω το σύνδεσμο στην περιγραφή για να το παρακολουθήσεις. Η ίδρυση της Μονής Δαφνίου χρονολογείται πιθανώς στον 6ο αιώνα, στη διάρκεια της παλαιοχριστιανικής περίοδου, πάνω από τα ερείπια του ναού του Δαφναίου Απόλλωνα, ο οποίος καταστράφηκε από τους Γότθους το 395 μετά Χριστόν. Μπορείς να δεις έναν από τους ελάχιστους διασωθέντες κύονες του αρχαίου ναού που υπάρχει ακόμα στη Μονή, ενώ άλλοι μεταφέρθηκαν στο Λονδίνο από το Λόρδο Έλγκιν. Η Μονή, που αρχικά ήταν χριστιανική βασιλική, μετατράπηκε τον 11ο αιώνα σε οκταγωνικό σταυροειδή ναό, έναν αρχιτεκτονικό τύπο που συνδυάζει το σταυρό με το οκτάγωνο, επιτρέποντας έναν εντυπωσιακό τρούλο που υποστηρίζεται από 8 στηρίγματα, ενώ το φως διαχέεται στο εσωτερικό από τα 16 παράθυρα του τρούλου. Η Μονή Δαφνίου έχει διανύσει πολλές φάσεις στην ιστορία της. Μετά την καταστροφή του αρχαίου ναού από τους Γότθους, οι χριστιανοί έχτισαν τη Μονή και στην περίοδο της Φραγκοκρατίας, το 1204, παραχωρήθηκε στους Γάλλους μοναχούς που πρόσθεσαν τον Εξονάρθηκα και δημιούργησαν οχυρωματικό περίβολο γύρω από τη Μονή για την προστασία της. Υπήρξε επίσης θύμα των σταυροφοριών και της τουρκικής κατοχής, αλλά παραδόθηκε ξανά στους Ορθόδοξους το 1458, οι οποίοι την εγκατέλειψαν τον 19ο αιώνα μετά από συνεχείς λαιλασίες και καταστροφές. Στα πρώτα χρόνια του νέου ελληνικού κράτους, η Μονή άλλαζε ρόλους ξανά και ξανά. Στην αρχή φιλοξένησε Βαβαρούς στρατιώτες που είχαν μετατρέψει τα κελιά των μοναχών σε στάβλους. Λίγο αργότερα, την εποχή της αγγλογαλλικής κατοχής του Πειραιά, Γάλλοι στρατιώτες απομονώθηκαν εδώ για να προστατευτούν από την επιδημία της χολέρας. Ακόμα και όταν έφυγαν όλοι αυτοί, η Μονή δεν ξαναβρήκε εύκολα την ησυχία της. Για λίγο, από το 1838 μέχρι το 1839, στέγασε το δημόσιο ψυχιατρίο, ενώ αργότερα μετατράπηκε ακόμη και σε στάνη. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, οι σεισμοί που ακολούθησαν, ιδιαίτερα εκείνος του 1888 που γκρέμισε τον τρούλο του Καθολικού, της έδωσαν το τελειωτικό χτύπημα. Από τα τέλη του 19ου αιώνα ξεκίνησαν προσπάθειες να στερεωθεί και να αποκατασταθεί το μνημείο, να σωθούν τα πολύτιμα ψηφιδωτά του.
Η Μονή Δαφνίου είναι φημισμένη για την εξαιρετική της ψηφιδωτή διακόσμηση που ανήκει στην κατηγορία των πιο εντυπωσιακών βυζαντινών ψηφιδωτών. Η ψηφιδωτή παράσταση του Παντοκράτορα Χριστού, που καταλαμβάνει το κέντρο του τρούλου, περιβάλλεται από αγγέλους, προφήτες και διάφορες σκηνές από τη ζωή του Χριστού, ενώ άλλες περιλαμβάνουν σκηνές από τη ζωή της Παναγίας και το Ευαγγέλιο. Το έργο των ψηφοθετών χαρακτηρίζεται από τη χρήση χρυσών, ασημένιων και χρωματιστών ψηφίδων, οι οποίες προσδίδουν μια ιδιαίτερη στυλπνότητα και φωτεινότητα στην κάθε παράσταση. Η Μονή ήταν περιτυχισμένη με έναν ισχυρό οχυρωματικό περίβολο που έχει διατηρηθεί σε αρκετά σημεία, κυρίως στην βόρεια πλευρά, και την προστάτευε από εξωτερικές απειλές. Στη δυτική πλευρά του περιβόλου υπήρχε η κύρια είσοδος που προστατευόταν από πύργο και προμαχώνες. Τα κελιά των μοναχών ήταν κατασκευασμένα από πέτρα και βρίσκονταν γύρω από την αυλή, ενώ τα διαμερίσματα του ηγούμενου και η βιβλιοθήκη τοποθετούνταν στον εξονάρθηκα που επίσης έχει εντοπιστεί και ανασκαφεί. Οι μοναχοί διέμεναν σε μικρά απλά δωμάτια με ξύλινα πατώματα και μικρές κόγχες για την αποθήκευση των προσωπικών τους αντικειμένων. Ο λουτρώνας της Μονής, ένα σπάνιο φαινόμενο για τα μοναστήρια εκείνης της εποχής, ήταν εξαιρετικά καλά οργανωμένος και περιλάμβανε 4 αίθουσες για εφίδρωση, κολύμβηση και καθαριότητα. Στο μαγειρίο εντοπίστηκε κυκλικό κτίσμα που χρησίμευε για τη μαγειρική των μοναχών. Ενώ η κιστέρνα, μια υπόγεια δεξαμενή για τη συλλογή του βρόχινου νερού, είχε διαστάσεις περίπου 13 επί 5 μέτρα και ήταν χωρισμένη σε 2 τμήματα. Η Μονή υπέστη σημαντικές ζημιές από το σεισμό του 1999, ο οποίος προκάλεσε ρογμές στους τοίχους και καταστροφές στο ψηφιδωτό της Μονής. Από τότε έχουν γίνει εκτενείς εργασίες αποκατάστασης με στόχο την προστασία του μνημείου και την αποκατάσταση των διακοσμητικών στοιχείων, ιδίως των ψηφιδωτών και του τρούλου. Η Διεύθυνση Βυζαντινών και Μεταβυζαντινών Μνημείων συνεχίζει τις εργασίες και έχει προγραμματίσει και την ίδρυση μουσείου στο χώρο της Μονής, ενώ έχει γίνει προσπάθεια να αξιοποιηθεί ο χώρος για εκπαιδευτικούς σκοπούς με την οργάνωση προγραμμάτων για μαθητές και επισκέπτες. Η Μονή Δαφνίου συνεχίζει να αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά αρχαιολογικά μνημεία της Ελλάδας και σημείο αναφοράς για τους επισκέπτες που επιθυμούν να ανακαλύψουν την πλούσια ιστορία και τη μοναδική τέχνη του Βυζαντίου. Σήμερα, με τις συνεχείς εργασίες αποκατάστασης, η Μονή παραμένει ανοιχτή για το κοινό και ένα από τα πιο σαγηνευτικά μνημεία της χώρας. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή στο κανάλι. Είναι ο μόνος τρόπος που με βοηθάει να συνεχίσω να δημιουργώ παρόμοιο περιεχόμενο. Σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μου και σε αυτό το ταξίδι.